Έχει ξεφύγει πλέον. Τώρα μιλάμε για πείνα. Δεν είναι θέμα ανασφάλειας. Δουλειές δεν υπάρχουν, όπως το ξέρετε. Σαρώνει η ανεργία στη Βόρεια Ελλάδα, όπου καταγράφονται τα υψηλότερα ποσοστά της χώρας. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Εθνικής Στατιστικής Υπηρεσίας για το μήνα Μάιο, στη Δυτική Μακεδονία άγγιξε το 25%, ενώ στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη είναι πάνω από 20%. Κάπου βγάζω κάποια χρήματα, ποτέ με καμία μετακόμιση, οτιδήποτε μπορώ να βρω. Τώρα, ειδικά τελευταία, έχω 4 εβδομάδες, 5 που δεν έχει βγει ούτε μεροκάμα. Τα ποσοστά της πραγματικής ανεργίας όμως που δίνουν τα εργατικά κέντρα των ομών, καθώς περιλαμβάνουν και όσους απασχολούνται με 4-5 περιστασιακά μεροκάματα το μήνα, είναι δραματικά. Στο νομό Δράμας, η ανεργία αγγίζει το 35%. Περισσότερες από 7.000 γυναίκες έχασαν τις δουλειές τους τα τελευταία χρόνια εξαιτίας της μετεγκατάστασης δεκάδων βιοτεχνιών στα Βαλκάνια. Ενώ χίλιοι τουλάχιστον εργαζόμενοι έμειναν στο δρόμο όταν έβαλε λουκέτο το εργοστάσιο της Όφτεξ. Στο 35% φτάνει η ανεργία και στο νομό Ροδόπης, καθώς υπολογίζει ότι χάθηκαν τουλάχιστον 1.700 θέσεις εργασίας το τελευταίο χρόνο από το κλείσιμο μικρών βιομηχανιών και τη συρρήκνωση επιχειρήσεων. Κανείς δεν μπορεί για να βρει κάποια δουλειά. Λοιπόν, και αν είναι για να βρει κάτι, θα βρει κάτι πολύ προσωρινό και το οποίο δεν του δίνει καμιά λύση για το μέλλον του. Στο νομό Ξάνθης, το ποσοστό ανεργίας υπερβαίνει το 30%. Μέσα σε 2 χρόνια χάθηκαν περισσότερες από 1.500 θέσεις εργασίας με το κλείσιμο συνεταιριστικών εργοστασίων τροφίμων, όπως η ΣΕΒΑΤ και η ΣΕΠΕΚ, αλλά και από τη μεγάλη συρρήκνωση του κλάδου επεξεργασίας καπνού. Στον αδίρκειο τομέα των κατασκευών, οι 9 από τους 10 οικοδόμους είναι άνεργοι. Η Θεσσαλονίκη επιβεβαιώνει τον τίτλο της στοχομάνας. Η ανεργία στο νομό φτάνει το 25% και εκφράζονται φόβοι ότι μέχρι το τέλος του χρόνου θα ξεπεράσει το 30%. Τα τελευταία χρόνια χάθηκαν περισσότερες από 70.000 θέσεις εργασίας στη βιομηχανία, καθώς έκλεισαν εταιρείες κολοσσοί. Αγωνία και ανασφάλεια βιώνουν εργαζόμενοι σε δεκάδες επιχειρήσεις που μειώνουν προσωπικό και φλερτάρουν με το λουκέτο, όπως τη Φίλκερ Αμ Τζόνσον. Υπάρχει μέλλον, υπάρχει κάποια άλλη δουλειά να πάω να πάρει εμένα κάποιος 50 ετών να δουλέψω? Να δημιουργηθεί άμεσα ένα κοινωνικό δίχτυ προστασίας των ανέργων και να συγκροτηθεί εθνικό σχέδιο για τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας, ζητούν από την κυβέρνηση η Δημοκρατική Αριστερά και οι Οικολόγοι Πράσινοι.